Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε με ποιες προθέσεις θα πάνε οι πλημμυροπαθείς στις κάλπες. Ένα μήνα λοιπόν μετά τις πλημμύρες στη Θεσσαλία, πολλά χωριά βρίσκονται ακόμη υπό την απειλή του νερού που δεν λέει να υποχωρήσει. Οι πλημμυροπαθείς πάντως δηλώνουν στον Αντένα αποφασισμένοι να στείλουν ψήφο διαμαρτυρίας στις αυριανές κάλπες. Εάν μπορούσαμε, θα πήγαμε. Αλλά δυστυχώς, χωρίς εκπροσώπηση, θα είμαστε ακέφαλοι και δεν θα μπορούμε να μας ακούσει κανείς. Γι' αυτό, θέλουμε, δεν θέλουμε, θα έρθουμε να ψηφίσουμε. Βλέπεις, η κατάσταση είναι τραγική. Δεν έχουμε τίποτα, δεν μας έμεινε τίποτα. Θα πάμε το κριτήριο της λογικής. Αυτό που πρέπει να κάνουν όλοι. Όχι από εκεί, γιατί να απέχω. Μου δίνουν αυτό το δικαίωμα για να ψηφίσω, θα το τιμήσω. Είναι η μόνη αντίδραση. Η οργή μένει. Η θλίψη έγινε οργή. Αναμφίβολα η καρδιά της ελληνικής γεωργίας χτυπάει στη Θεσσαλία. Σήμερα συμπληρώνεται ένας μήνας μετά την πρώτη φωνική κακοκαιρία και χιλιάδες εκτάσεις εδώ στη Λάρισα βρίσκονται πνιγμένες μέσα στο νερό. Με ποιο κριτήριο άραγε θα ψηφίσουν οι πληγέντες του κάμπου την Κυριακή? Θα τιμωρήσω. Εδώ και πόσα χρόνια από ό,τι θυμάμαι από τον πατέρα μου και από τους παππούδες μας, αυτά τα έργα έχουν από τότε να συντηρηθούν. Ανοίξαμε τώρα τους χάρτες και υπάρχουν παντού κανάλια που είναι βουλωμένα. Πού θα πάει όλο αυτό το νερό? Η φύση εκδικείται. Άνθρωποι που κινδύνευσαν, άνθρωποι που μέσα σε ένα βράδυ μπροστά στα μάτια τους είδαν τους ορμητικούς χυμάρους να πνίγουν τα πάντα. Έμειναν χωρίς γη, σπίτι και δουλειά. Ο Απόστολος Πανός, 35 ετών, επέλεξε να γίνει αγρότης και να μείνει στο χωριό του. Τα δεδομένα όμως έχουν αλλάξει. Αγωνιζόμαστε εδώ στα κτήματα που βρήκαμε από τους παππούδες μας και τους γονίδες μας. Δεν έχει μείνει απολύτως τίποτα. Επενδύσαμε εδώ πέρα πάνω από 500.000 ευρώ. Όλες αυτές τις μέρες, όλον αυτόν τον καιρό, ο ένας βοηθούσε τον άλλον στις πληγήσεις περιοχές. Κατά πόσο ο θελοντισμός και ο αλτρουισμός θα επηρεάσει την ψήφο των κατοίκων? Με κριτήριο τα άτομα για τοπικό συμβούλιο μιλάμε που δώσαν το χαρακτήρα τους, θα έρθω για να επιβραβεύσω τα άτομα που δώσαν τον καλύτερό τους σε αυτό. Ήταν κοντά μας. Λίγες ώρες πριν ανοίξουν οι κάλπες και το Υπουργείο Εσωτερικών έχει επιδοθεί σε αγώνα δρόμου στη Θεσσαλία, ώστε να υπάρξουν εκλογικά τμήματα στις πληγήσεις περιοχές για να μπορέσουν οι κάτοικοι να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα. Θα συνδεθούμε, κυρίες και κύριοι, με τη Γεωργία Λαγού που βρίσκεται στη Λάρισα, αλλά και τον Τάσο Τέλογλου στο Βόλο. Το ερώτημα, Γεωργία, που απασχολεί πολλούς στην περιοχή είναι πού θα ψηφίσουν στις εκλογές, αλλά και αν θα λειτουργήσουν τα εκλογικά τμήματα κανονικά. Πράγματι, Ρίτσα, μέχρι και αυτή την ώρα στο διπορικό που έχουμε κάνει με την συνάδελφο και εικονολήπτρια του Αντενάλ Ελένη Μάνου και στην Καρδίτσα και στα Τρίκαλα αλλά και στη Λάρισα ρωτούν και έχουν απορία αυτό. Τώρα, σε όποιες περιοχές οι συνθήκες είναι απαγορευτικές λόγω των συγκεκριμένων συνθήκων, θα χρειαστεί, Ρίτσα, να μετακινηθούν σε πλησιέστερα εκλογικά τμήματα που βρίσκονται σε λειτουργία. Θα πρέπει όμως πρώτα να μπουν στην εφαρμογή, στην ιστοσελίδα Μάθε που ψηφίζεις, για να πληροφορηθούν τον τόπο που θα ψηφίσουν, αλλά και το εκλογικό κέντρο. Τώρα και στο Δήμο της Λάρισας και στο Δήμο Κιλέλερ και στην Καρδίτσα, αλλά και στα Τρίκαλα, αυτό που μαθαίνουμε και αυτό που βλέπουμε είναι ότι η εκλογική διαδικασία θα διεξαχθεί κανονικά. Εκτός όμως από κάποια χωριά όπως είναι η Μαραθέα, ο Βλοχός, στην Καρδίτσα, όπου πραγματικά τα χωριά βρίσκονται μέχρι και τώρα πνιγμένα μες στη λάσπη. Τώρα, στη συνδρομή και της Τροχέας θα χρειαστούν αύριο εδώ στην Θεσσαλία, διότι υπάρχουν προβλήματα στο οδικό δίκτυο. Ένα άλλο ερώτημα είναι τι θα γίνει με τους εκλογείς, με τους ψηφοφόρους, οι οποίοι έχουν απολέσει τα έγγραφά τους. Νωρίς σήμερα το πρωί, ο αναπληρωτής Υπουργός Εσωτερικών, Θοδωρής Λιβάνιος, εξέδωσε ανακοίνωση, η οποία λέει πως όσοι από τους ψηφοφόρους, από τους κατοίκους, έχουν χάσει τα έγγραφα ταυτοποίησης τους, όπως η ταυτότητά τους, θα πρέπει να απευθυνθούν στο πλησιέστερο αστυνομικό τμήμα, όπου είχαν εκδώσει την ταυτότητα όπου είχαν χάσει, και θα πρέπει να προμηθευτούν ένα προσωρινό έγγραφο, το μόνο το οποίο θα φέρει την ένδειξη για εκλογική χρήση και μόνο. Δηλαδή θα είναι μια αντικατάσταση της ταυτότητάς τους. Και εφόσον η εκλογική διαδικασία επαναληφθεί και την επόμενη Κυριακή, θα πρέπει να ακολουθήσουν ακριβώς την ίδια διαδικασία.
Λοιπόν, τώρα Τάσο, έρχομαι σε σένα. Είσαι στο παλιό λιμεναρχείο του Βόλου. Οι κάτοικοι σκέφτονται τις εκλογές ή ακόμη παλεύουν με τις λάσπες? Είμαι στον Γραφσίδων. Έχω μετακινηθεί από το παλιό λιμεναρχείο του Βόλου. Ρίτσα, θέλω με τη βοήθεια του οπερατέρ μας να αποκτήσουμε μια εικόνα, λίγο μια γεύση του πώς είναι η πόλη 2,5 εβδομάδες μετά το δεύτερο κύμα. Δεν έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Τα μπάζα είναι ακόμα μέσα στις κήτες των ποταμιών. Η πόλη είναι ένα τεράστιο βομβαρδισμένο τοπίο με μπάζα, δέντρα, έπιπλα. Και στην περιοχή του παλιού λιμεναρχείου, δηλαδή στην οδό Βότση για παράδειγμα, που είναι το χαμηλότερο σημείο της πόλης, εκεί το πρόβλημα είναι ιδιαίτερα οξύ με τις ακαθαρσίες που μπαίνουν από τις μπανιέρες και τις τουαλέτες στα σπίτια των ανθρώπων, τα οποία μόλις έχουν στεγνώσει. Εκεί υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν στρώματα να κοιμηθούν. Τα στρώματα που πήραν καταστράφηκαν στη δεύτερη πλημμύρα. Υπάρχουν αρκετοί, τους οποίους βρήκαμε, οι οποίοι δεν έχουν αποζημιωθεί ακόμα, και αυτοί το τελευταίο που τους νοιάζει είναι να πάνε να ψηφίσουν αύριο στις εκλογές. Τώρα, να σου πω ακόμα, Ρίτσα, ότι το Υπουργείο Υγείας ανακοίνωσε ότι το νερό του Βόλου, του Νότιου Πηλίου, με εξαίρεση την Αργαλαστή και ένα-δυο ακόμα οικισμούς της Αγοράς και του Μουρεσίου, είναι ακατάλληλο για να το πιει κανείς. Υπάρχουν προβλήματα στην υδροδότηση περιοχών του Βόλου. Για παράδειγμα, στις Αλικές, σύμφωνα με ανακοίνωση της Δημοτικής Επιχείρησης, γίνονται διακοπές διότι αυξομειώνεται η πίεση και αυτό δημιουργεί ρογμές στο δίκτυο, με αποτέλεσμα για να επανέλθει μετά το δίκτυο να πρέπει να γίνουν διακοπές, Ρίτσα. Μέσα σε αυτό το κλίμα θα πάνε αύριο να ψηφίσουν οι Βολιώτες και μένει να δούμε πόσοι από αυτούς δεν θα πάνε στις κάλπες, θεωρώντας ότι έχουν άλλα σημαντικότερα προβλήματα να λύσουν. Αύριο θα τα δούμε όλα, όπως λέει και ο Τάσος Θέλογλου. Σας ευχαριστώ πολύ.